αγώνα στη Σέντρα Καπάρα και Ψιταϊσβίλη. Καλή επιτυχία. Πάμε για την πρόκληση, πάμε για την νίκη. Οι ευχές μας συνοδεύουν την ανόρθωση. Καλή τύχη στην ομάδα της Κύπρου, καλή τύχη στην ομάδα της Αμοχώστου. Ανόρθωση Τραμζοσπορ, ο Καπάτας με τον Ψιταϊσβίλη ετοιμάζονται για το πρώτο λάθισμα στο παιχνίδι. Κοιτάξτε τον ρολόι του ο Νορβηγός διαιτητή. Ανώ μπορείς να προκριθείς στο σύστημα που τονίζει την ατμόσφαιρα. Και πάμε για την νίκη. Εμαστάζει η καρδιά, μοναξιά είσαι απέραντη σαν λίμνη, ερημός χωρίς σκιά. Παραγκός και πάλι για τον Κεσπάγια, βρίσκει τον Χάπερ, σε διπλώνεται για ανόρθωση, για τον Νικολάου, αυτός για τον Κεσπάγια, Κεσπάγια, Ψιταϊσβίλη Καπάτα είναι μόνος, η πάρα στον Νικολάου και συμφωνήσε να... Ο αρχικός Φοράρης, ο Γασιλιβέρνη Κοψιά, η ανόρθωση ανέβηκε. 1-0 με τον Νίκο Νικολάου, αυτό θέλουμε. Οι Τούρκοι τα έχουν χαμένα. Ο Νικολάου σκόραρε και πνίγεται στις αγκαγές των συμπαιχτών του. 1-0 η ανόρθωση με τον Νίκο Νικολάου. Κόμμα που περπάτησα, γη που νοσταλγώ, κόμμα που μ' ανάστησες αμόχωστος, κόμμα που περπάτησα, γη που νοσταλγώ, κόμμα που μ' ανάστησες αμόχωστος. Περνάει ο Χάτης, με προοπτικές αυτή η προσπάθεια της ανόρθωσης. Θα πήρε κάτι στην περιοχή από διαγώνια θες. Κάνει το γύρισμα ευκαιρία. Φοβερή ευκαιρία με τον Χρήστο Παραγκό. Η ανόρθωση είναι με καλές προϋποθέσεις. Ευκαιρία με τον Καπατάη. Όχι, ανεπανάληπτη μοναδική ευκαιρία. Τραγουδάω για μια πόλη που έχω μέσα στην καρδιά. Η πάσα του είναι καλή για τον Κωνσταντίνο. Και Βαγιάδο! Δικαιωματικά και αυξάνει κατά πολύ τις πιθανότητες του για πρόσκληση της Τραπεζούτα. Η ανόρθωση είναι εδώ, η ανόρθωση που έπισε στο Κυπριακό ποδόσφαιρο που δείχνει τα δόντια του. 3-1 μπροστά η πρωταθλήτρια Κύπρου απέναντι στην τουρκική ομάδα. 3-1 και καθηλωτήκη και 500 Τούρκοι που ήρθαν, Τουρκοκύπριοι που ήρθαν να παρακολουθήσουν την αναμέτρηση. Η ανόρθωση μας κάνει περήφανους, η ανόρθωση εκπροσωπεί την Κύπρο και την εκπροσωπεί πανάξια. Ακούστε το ανόρθωση 3, Τραμζοσπορ 1. Θα να κρατήσει ο Ξενίδης. Μπράβο κόμμα! Κεφαλιά το Σάντος. Έχουμε την μπάλα στην κατοχή μας. Χάπερ, τρίπλα, σωστό, πάσα στο Τσιταϊσβίλη, ψύχρεμα. Πίσω κύκλατσε. Πουρσαϊτίδης. Ξέρουν μπάλα οι παίκτες της ανόρθωσης, το κάνουν. Να εδώ, ζαλίζουν τους Τούρκους. Για να δούμε, τον κυκλάτσε. Ο Κωνσταντίνου παίρνει θέση. Δίνει για τον Χάπερ. Απέναντι είναι μόνος ο Χατζή. Να δώσει την μπάλα στο Χατζή ο Χάπερ. Στο Κωνσταντίνου Χατζή τώρα πάει μπάλα στον Αλβανό. Τρίπλα ο Χατζή κάνει το σούτ, δεν το κάνει. Ήρθε από πίσω. Θα μπορούσε να τελειώσει το παιχνίδι. Ακόμη ένα λεπτό. Ακόμη ένα λεπτό μεγάλης αγωνίας. Τσελαλετίν. Αναδύρω Τεκέ στην περιοχή. Γοργαλίδης, Τεκέ. Όχι να φύγει. Ευτυχώς ο Γυρμάς έχασε την ευκαιρία.
ακόμη 40 δευτερόλεπτα. Η Παναγιά της Κουβελά βοήθησε την ομάδα μας. Ευτυχώς δεν μετράει το γκολ. Και ήδη έχει λήξει το παιχνίδι. Έχουν περάσει και οι γκολ των καθυστερήσεων. Πάντα δημιουργήσουν τους και επεισόδια. Ευτυχώς ο Μπούς το ακύρωσε, όχι ο Λαμπέρτιν, ο δεύτερος βοηθός και λυπής. Και τώρα γίνεται καρεκλοπόλεμος από τους οπαδούς του Ανόρθωσης και τους η Ανόρθωση περνάει! Η Ανόρθωση είναι το τρίτο προκριματικό! Η Ολυμπιακός δικαίωσε να βάλει! Είναι στον επόμενο γύρο, η Ανόρθωση έχει προκριθεί. Τρελαίνονται οι οπαδοί της Ανόρθωσης στην εξέδρα. Πανηγυρίζοντας βγαίνουν έξω από την αστυνομία οι Τούρκοι. Εδώ ψάχνονται πραγματικά. Διερωτούνται τι έγινε, να πάει η κάμερα, γιατί δεν μας δείχνουν τα πλάνα. Τους πανηγυρισμούς από τους παίκτες της Ανόρθωσης. Ενώ οι Τούρκοι διαμαρτύρονται στον διαιτητή, κακός γιατί ποτέ δεν πήγε γκολ. Η Ανόρθωση έχασε εδώ με 1-0, αλλά είναι στον επόμενο γύρο. Οι Σκοτσέζοι, φίλες και φίλοι, που λέγαμε πριν, θα πάρουν το αεροπλάνο για την Κύπρο και όχι για την Τραπεζούντα. Ναι, και θα το πάρουν την ερχόμενη εβδομάδα για να έρθουν στην Κύπρο. Η Ανόρθωση έχει περάσει. Οι Τούρκοι εδώ χτυπιούνται, χτυπούν και τα θεωρείο που είμαστε εδώ. Η Ανόρθωση έχει πάρει την πρόκληση, δεν μπορούν να το δεχτούν οι Τούρκοι. Ουρλιάζουν, διαμαρτύρονται. Και από ό,τι βλέπω τα βάζουν και με τους ποδοσφαιριστές τους και καλά κάνουν σε αυτούς να φωνάζουν. Περίληποι οι Τούρκοι πάνε στα αποδυτήρια. Οι ποδοσφαιριστές της Ανόρθωσης πανηγυρίζουν. Δεν πάει σε ένα κοντινό πλάνο ο Τούρκος σκηνοθέτης να μας δώσει κάτι, να μας δείξει την χαρά αυτών των παιδιών. Η Κύπρος όλη, επιτρέψτε μας, θα χάσουμε και τα λόγια μας κάποια στιγμή. Η Κύπρος όλη πανηγυρίζει. Η Ανόρθωση, άξια εκπρόσωπος, περνά στον επόμενο γύρο. Οι ποδοσφαιριστές μας εδώ χαιρετούν τους Τούρκους και αυτοί πετάνε και κάποια αντικείμενα. Τι να σας κάνουμε, παιδιά, περαστικά σας. Η Ανόρθωση έχει περάσει. Η Ανόρθωση που έδωσε τη μεγάλη μάχη απέναντι σε μια ομάδα, τους πετάνε αντικείμενα τώρα, απέναντι σε μια ομάδα εκατομμυρίων με προϋπολογισμό 30 πλάσιο και από την ομάδα μας, από όλες τις ομάδες μας στην Κύπρο. Η Ανόρθωση είναι στον επόμενο γύρο. Ας φωνάξουν ό,τι θέλουν οι Τούρκοι στις εξέδρες. Η Ανόρθωση πήρε αυτό που ήθελε. Έχασε με ένα σκορ που ήταν μέσα στις επιλογές μας, αν θέλετε. Ας έχανε με 1-0, ας έχανε με 5-3, ας έχανε με οτιδήποτε. Φτάνει να έπαιρνε την πρόκριση. Η Ανόρθωση είναι στον επόμενο γύρο. Συγχαρητήρια. Είναι πραγματικά εκπληκτικό. Συγχαρητήρια στην Ανόρθωση, Θωμά. Ιστορική στιγμή για την Ανόρθωση, για την Κύπρο, για το κυπριακό ποδόσφαιρο. Απέναντι ατοπόδεν το αντέχω. Απέναντι στους κατακτητές παίρνουμε την πρόκριση και περνάμε στον επόμενο γύρο και αυτοί θα κάνουν μπάνια εδώ δίπλα στην Μαύρη Θάλασσα. Περιμένουν όλοι με ανυπομονησία να αφιχθεί η ομάδα για να αποθεώσουν τους ήρωες αυτής της μεγάλης πρόκρισης, όπως έχουμε πει και πιο πριν. Από όλη την Κύπρο μια μεγάλη πρόκριση, μια γλυκιά ήτσα. Σίγουρα αυτά που έχει σημασία ότι η ομάδα πήρε αυτά που ήθελε να περάσει σε επόμενη φάση. Η χαρά είναι, δεν περιγράφεται. Τους ευχαριστούμε όλους αυτοί που πίστεψαν σε εμάς και εμείς από την πλευρά μας είμαστε πολύ χαρούμενοι και πολύ ευτυχισμένοι που μπορούσαμε να δώσουμε αυτή τη χαρά σε όλο τον κόσμο. Πίστεψαν όλοι σε εσάς, αλλά πιστέψατε και εσείς σε αυτή την πρόκριση. Πιστέψαμε, αυτός ήταν ο λόγος που κερδίσαμε και εδώ μέσα και πιστέψαμε και εκεί ότι μπορούσαμε να πάρουμε αποτέλεσμα
αυτά που μας έδινε την ευκαιρία να περάσουμε σε επόμενη φάση. Περιμένουμε.